Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, βλέπετε We're ready. και τους παλαιότερους πατέρες, ορισμένους αναφέραμε, και τους σύγχρονους γέροντες, κάτι που ίσως κάποιους τους παραξενέψει. Ο πατήρ Παΐσιος δεν ήταν παντρεμένος, ο πατήρ Πορφύριος, ο Άγιος Χρυσόστομος, ο Άγιος Νικόδημος. Πώς μιλάνε τόσο ωραία για το γάμο, για τα προβλήματα του γάμου, για τα παιδιά. Εδώ δεν λειτουργεί η εξυπνάδα, η εμπειρία, λειτουργεί η Θεία Χάρη. Φωτίζει ο Θεός, φωτίζει και επειδή είναι καθαροί άνθρωποι, μπορούν να μιλούν με καθαρότητα για όλα αυτά τα προβλήματα και να βοηθούν τους ανθρώπους και να τους λύνουν τα προβλήματα. We see a strange thing with holy fathers of old and even contemporary fathers. We see a lot of times that we have monastics that give advice to married people. And we wonder how do these monastics that don't have families, how do they give advice to families? But it's not intelligence or experience that's functioning here. It's the grace of God. It's because of the purity of their lives that the grace of God works through them and they know how to give the right answers to people. Ο καθένας μας να αγαπήσει αυτό που ακολουθεί. Γιατί ο δαίμονας μας βάζει λογισμούς. Εμένα λέει, άμα είχες οικογένεια θα είχες αποδοτικότητα καλύτερα, θα βοηθούσες τον κόσμο. Τι θες και κάθεσαι στα Άγιο Όρος, έλα εδώ να διδάξεις τους ανθρώπους, να βοηθήσεις. Ο παντρεμένος του λέει, απέτυχες, τα παιδιά σου ούτε κοντά στο Θεό είναι, πήγαινε στο βάση, στο μοναστήρι, να μας βάζει ο πονηρός, ο πειρασμός, να μας βάζει σε μια αναστάτωση, σε μια ακαταστασία, να μην είμαστε ικανοποιημένοι με το τι είμαστε, με το τι κάνουμε και να μας μεταθέτει σε άλλους κόσμους, σε άλλους τρόπους και νομίζουμε ότι έτσι είναι σωστό. Βλέπετε, ο πειρασμός είναι πανούργος, έχει μεγάλη, είναι και πνεύμα, έχει δυνάμεις, δυνατότητες και το καθένα τον πειράζει διαφορετικά. Εμένα τώρα θα μου πει κλέψει το κουτίρι, ξέρει, θα το κλέψω. Θα μου βάλει ένα λογισμό, τον άλλον άλλο. Ο καθένας έχει ένα αδύναμο σημείο. Λοιπόν, έρχεται τώρα και σου λέει, πάμε στην προσευχή σου. Ρε κακομοίρη, τόσα χρόνια, καμιά προκοπή δεν έχεις. Πάλι τα ίδια λες, τα ίδια κάνεις. Τι ταλαιπωρείς τώρα, παράδειγμα. Άμα είναι δίνος άνθρωπος, να το πιστέψεις, να το καλύψεις και να παρατήσεις όλα. Αλλά εκεί τι λέει ο ψαλμός, ο συκοφός σου κύκο. Σαν να ήμουν κουφός, λέει, δεν τα ακούω εγώ αυτά, προχωρούσαν. Να μην μένουμε δηλαδή σε αυτά τα παροδικά, τα πειρασμικά, αλλά να έχουμε σκοπό. Εγώ τώρα ο σκοπός μου είναι να πάω στο Άγιο Όρος. Θα προσπαθήσω με κάθε τρόπο, με κάθε θυσία, να πάω εκεί. Να μην βγω από εδώ έξω, να μην ξέρω πού θα πάω. Όταν έχεις σκοπό, εργάζεσαι για το σκοπό και τα προβλήματα που συναντάς στον δρόμο δεν σε κρατάνε, γιατί έχεις όραμα, έχεις σκοπό. Και όταν ο σκοπός αυτός είναι ιερός, είναι δυνατός, είναι ωραίος, δεν σε εμποδίζουν αυτά τα μικρά ή μεγάλα προβλήματα, αλλά πορεύεσαι μόνο για εκεί. Λοιπόν, και εμείς πρέπει να βάλουμε στόχο. Το Θεό, την αγιότητα, τη σωτηρία μας, τη μετάνοιά μας, να τα ολοκληρώσουμε. Each person has to love the path that they have in life. A lot of times
for monks, for example, the temptation can come and say, what are you doing? You're just sitting in your cell all day, you don't do anything. You can go out and help people. Or for a married person, the temptation could be, look, you're a failure, your kids are a mess, and you should just become a monk, just leave and go become a monk. And so a lot of times, whatever path we have in our life, the temptation is to have discontentment, and to not be satisfied, and to think that there's something else that we should have done, and that the devil uses everything in his arsenal of weaponry to tempt us. For example, he's not going to tell the elder, steal the cup that's next to you. That's not something that's going to tempt him. That's not something that's going to. But he knows what all of our weaknesses are, and he tempts us in our point of weakness. He may tell a monk that's been praying, in his room, what, you say the same prayers over and over and over again. What's the point? What are you accomplishing? And the weak person may listen to those temptations and give up. But there's a psalm where the psalmist says, like a deaf man, I heard them not. So we have to be like, not listen to the temptations and not pay attention to them. We have to have a purpose in our life. We have to know what the purpose in our life. We have to set as our goal and say God and our salvation and our repentance as our goal. Because if we have a goal and a purpose, then things aren't going to, small things aren't going to hinder us along the way. We go out and we know what our purpose is, and we'll pursue it. Λοιπόν, όπως λέει ο Απόστολος, έκαστος εφώ ετάχθη. Εκεί που τάχθηκε, εκεί που ορίστηκε, εκεί που επέλεξε, να προχωρήσει, να μην αληθωρίζει για κάτι άλλο. Είναι λάθος αυτό, είναι λάθος. Και χάνουμε τον χρόνο μας και μένουμε στις σκέψεις, στα πράγματα και όπως λέει ο Παπατήκων, η κόλαση λέει είναι στρωμένη θα. Όλοι αυτοί που λένε θα προσευχηθώ, θα μετανοήσω, θα κάνω νοημοσύνη, αλλά δεν κάνω. Και η κόλαση λέει είναι γεμάτη από ανθρώπους καλών προθέσεων. Δεν το κάνουν όμως έργο. Και έρχεται λέει και ο θάνατος, αρχίζει από αυτά και μένουν με τα σχέδια. Καλούμε λοιπόν να βιώνουμε το σήμερα, το παρόν και να καλλιεργούμε αυτό το οποίο είναι. Είτε μοναχή, είτε μοναχή. The apostle says that each person should stick to what they have, to their lot in life. We waste time wondering what else we could do, and but we need to just stay purposed in whatever our calling is in life. Elder Tikhon used to say that hell is paved with good intentions, but by intention, in this case, it means like a future intention, like I will do this, I plan to do that, and not accomplishing it, but just thinking about various things that we can do, rather than just sticking to what is in front of us and what we have in our life, and just sticking to it and pursuing it. Λοιπόν, τώρα θα διακόψω εγώ, αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε. Αν μου πείτε πότε θα γίνει το τέλος του κόσμου, δεν ξέρω. Κάτι σχετικό με αυτά που είπαμε. Ευχαρίστως το χρόνο που έχουμε να το συζητήσουμε. The elder's going to stop for questions. He said, don't ask him when the end of the world is going to be. He doesn't know that. But something relative to the things that he said, for as much time as we have, he'd be glad to discuss. Να ευχαριστήσουμε και για την παρουσία των μοναχών. Προσπάθησα να πω λίγα και για τον μοναχισμό. Μπορούσαμε πολύ περισσότερα να πούμε, αλλά είναι και μερικά που πρέπει να τα πούμε τουλάχιστον στο μοναστήρι. The elder is grateful for the monastics that came. He said he tried to say a few things about monasticism. He could have said more, but maybe when he comes and visits us, he could talk more about monasticism. Heard that, Father? I did not. The elder said that when he comes and visits us, maybe he could talk more about monasticism. Is
the practice of stillness is important for a non-monastic as it is for a monastic. And if it's important at all for a non-monastic, do you have any advice, does the elder have any advice on how, as a non-monastic in our culture today, where stillness is so hard to come by, that we can pursue it? Αν για τον λαϊκό είναι κάτι σημαντικό η ησυχία, όπως για τους μοναχούς, και αν είναι, πώς μπορούν οι λαϊκοί στην κουλτούρα μας, στον κόσμο στο σημερινό, να βρουν ευκαιρίες και πώς να κάνουν την ησυχία. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα της ησυχίας, γι' αυτό και η μοναστική κίνηση ονομάστηκε ησυχασμός. Όχι τόσο για την ησυχία την εξωτερική, όσο για την εσωτερική. Η ησυχία σημαίνει ότι σιγάζουν τα πάθη. Και στον κόσμο πράγματι υπάρχει πολύς θόρυβος. Και μάλιστα ο θόρυβος που είναι τεχνητός, δηλαδή από τις μηχανές, από τα εργαλεία, από τα αυτοκίνητα, τα αεροπλάνα, είναι πάρα πολύ κουραστικός. Ενώ ο φυσικός θόρυβος, δηλαδή ο αέρας, η θάλασσα, είναι πολύ ευχάριστος, δεν βγάζει, όσο και να φυσάει. Ο εξωτερικός αυτός θόρυβος είναι δύσκολο μέσα στον κόσμο. Βλέπετε, έχουν γίνει έρευνες ότι οι άνθρωποι στην πόλη μιλούν δυνατότερα λόγω του θορύβου. Και αυτά τα δεσιμπέλ κουράζουν και τον εγκέφαλο του ανθρώπου. Τους θόρυβους των μηχανών και τον άνθρωπο νευρικό, τον κάνουν ζαλισμένο κτλ. Μερικές φορές όμως βοηθά ο Θεός παρά αυτόν τον θόρυβο που δεν μπορούμε να τον αποφύγουμε, δεν μπορούμε όλοι να πάμε να φτιάξουμε ένα σπίτι στην κορυφή του βουνού, στην ησυχία, είναι η εργασία μας, πρέπει να ζήσουμε την οικογένειά μας, πρέπει να ζήσουμε μέσα στην πόλη. Μπορούμε ένα μέτρο ησυχίας, δηλαδή μπορεί κανείς να περιορίσει κάποια πράγματα, δηλαδή να πηγαίνει στη δουλειά του και να κάθεται λίγο σπίτι του, να δει την οικογένειά του, να δει τον εαυτό του, να ησυχάζει, δηλαδή να συζητά με τον Θεό. Αυτή είναι η ησυχία. Να μένει μόνος του, να μην φοβάται να μείνει μόνος του, να μην ασχολείται με κουτσοπολιά, με κριτικές, με περιττά πράγματα, με πολλά πράγματα, με διάφορα πράγματα. Εάν βεβαίως θέλει να είναι ένας γνήσιος, ένας αληθινός άνθρωπος του Θεού. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα παρατήσει την οικογένεια, δεν θα κάνει τη δουλειά του, όχι. Αλλά θα κάνει τα απαραίτητα και τα χρήσιμα και θα τα κάνει δίχως να βάζει όλη την καρδιά εκεί, αλλά αυτό το οποίο χρειάζεται, να μην δηλαδή βρεθεί εμπαρφό, να μην εξωθεί από αυτά, να είναι απελευθερωμένος. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι σε έναν βαθμό η ησυχία αυτή που λένε τα νηπτικά, τα λουτερικά, σε ένα ανάλογο μέτρο μπορούν και οι άνθρωποι μέσα στον κόσμο. Και υπάρχουν άνθρωποι που ζουν τον Θεό και μέσα στον κόσμο. Και γνωρίσαμε τέτοιους ανθρώπους. Yeah, hesychasm is an important stillness. It is an important thing, but not exterior stillness, but interior stillness. Interior stillness is stillness of passions. The truth is that in the world there is a lot of noise, and external noise, and especially artificial noise, can be very tiring to people, whereas natural noise is pleasant and it doesn't tire you out.
That kind of exterior noise can be very difficult. There's studies that show that people in the city talk much louder than people that don't live in the city, and that all the noise can be tiring and it can be stressful and it can, make you dizzy. But at the same time, God helps us. Not everyone could go to the top of a mountain and just have a hut up there and just live by themselves, the stillness of a mountain. But in the world, we can try to at least curb the noise and attain a measure of stillness. So, we have to go to work, we have our families, we come home, but we can try to just settle down. We can try to have time to be in discussion with God. Not to be afraid to be alone, to be still with God. We can avoid criticism and gossip and unnecessary distractions. So we can just do what's necessary and what's helpful and go to work and be with our family, but not to become overly attached to things where we're not taking any time for God. So there's a relative stillness that can be attained in the world, and we've seen this accomplished in the world. There's people in the world that do attain this relative stillness. Στο Άγιο Όρος λένε ότι η εξωτερική ησυχία πρέπει να γίνει εσωτερική. Και όταν ο άνθρωπος δεν έχει βρει με τον εαυτό του, δεν είναι ισορροπημένος και στην κορυφή του άφθονα να είναι μόνος του, θα μαλώνει με τα ρούχα του. On Monothos, they say that the exterior silence, stillness, has to become an interior stillness, and that a person, even if he goes to the cliff, to the top of a mountain, if he's not at peace and still inside himself, he'll get into arguments with his clothes. Father, ask you, and what do we tell people who claim that they have been spiritually abused by people in the church, by the church, or people in the church? Mostly clergy. Yeah. How do you say abused? Κακοποίηση. Όταν κάποιος έχει κακοποιηθεί από κληρικό και έχει βρει κακοποίηση μέσα στην εκκλησία, πώς μπορούμε να πούμε σε κάποιον? Ναι, είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα αυτό. Πολύ σοβαρό. Γι' αυτό πρέπει κανείς πολύ να προσέξει, να μελετήσει τον εαυτό του για να ακολουθήσει την ιεροσύνη. Το μοναχισμό και την ιεροσύνη πιο πολύ. Γιατί ο μοναχισμός είναι ακολούθηση της οδού της μετανοίας. Δεν χρειάζεται κανείς να έχει τα μαθήματα τα οποία κολλούν την ιεροσύνη. Μπορούν και κλέφτες και όρνοι και ρεμιχοί να γίνουν μοναχοί. Αρκεί να πάνε με μετάνοια και με συντριβή. Τώρα, επίσης να πω ότι υπάρχουν κάποια κολλήματα για την ιεροσύνη. Μερικές φορές μένουμε μόνο στα σαρκικά. Αλλά κόλλημα, ξέρετε, είναι κάθε θανάσιμο μάθημα. Δηλαδή ο ιερεύς δεν πρέπει να θυμώνει. Ο ιερεύς δεν πρέπει να είναι φιλάρτιος. Ο ιερεύς δεν πρέπει να είναι ψεύτης, να είναι όλα τα θανάσιμα μαθήματα δεν πρέπει να τα έχει ένας ιερεύς. Πρέπει να είναι παράδειγμα. Βεβαίως είναι άνθρωπος σαν και εμάς, δεν μας έστειλε ο Θεός αγγέλους να μας περιπούν, αλλά θα πρέπει όταν ακολουθεί τουλάχιστον τα βαρέα και τα σοβαρά να τα πούμε και αν σε κάτι που πέσει να μετανοήσει και να εξομολογηθεί και να συγχωρευτεί, γιατί δεν είναι μόνο να εξομολογούν, αλλά θα πρέπει και να εξομολογούν. Τώρα ο δαίμονας είπαμε είναι πολύ δυνατός και πειράζει τον κάθε άνθρωπο
Και μπορεί και ένας ιερέας να πέσει σε ένα άτομο μικρό ή μεγάλο. Θα πρέπει να μετανοήσει, να εξομολογηθεί, να τεθεί υπό κανόνα, ανάλογα τι έπραξε. Βέβαια μερικές φορές δυστυχώς υπάρχουν και υπερβολές και λαθεμένες εκκλησίες. Δηλαδή ένας ιερέας παιδεύει να πετάξει το κεφάλι, λέει είχε κακή πρόθεση. Ναι, μου έλεγε κάποιος ψυχολόγος, ήρθε ένας νέος Ελληνοαμερικανός και ορθόδοξος και πολύ καλός άνθρωπος στο ιατρείο του, ο οποίος ήταν το παιδί, δεν ξέρω, ήταν ομοφυλόφιλος και του λέει αυτό είναι αρρώστια. Και οι γονείς κάναν μήνυση στον γιατρό γιατί είπε ότι το παιδί τους είναι άρρωστο. Και πραγματικά είναι μια αρρώστια, ψυχική αρρώστια. Δεν είναι φυσική κατάσταση. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι θα τον αποκεφαλίσουν. Δεν υπάρχει μαρτύρια με συγχωρείτε. Αλλά ένας ιερεύς θα πρέπει να είναι πιο προσεκτικός. Και γι' αυτό, επειδή έχει και πειρασμούς και προκλήσεις, θα πρέπει να προσέχει και τη λειτουργική ζωή και τη γνωμική, να προσέχει, όπως είπαμε, να εξομολογείται, για να βοηθείτε, να είναι βοηθημένος, να μπορεί να βοηθήσει και τους άλλους και να αποφύγει αυτούς τους σοβαρούς παρασυρισμούς που σκανδαλίζουν και την κοινότητα και τον κόσμο και δυστυχώς μερικοί ψάχνουν για τέτοια και όπως έλεγα σε ένα παλιότερο άρθρο μου, πρόβλημα έχει ο σκανδαλίζω, αυτός που σκανδαλίζει. Ο Χριστός τι είπε, να βάλει λέει μιλόπτερα να πέσει στη θάλασσα, τόσο σοβαρό είναι να σκανδαλίζω. Μη φάω κρέας εις τον αιώνα, να μην ξαναφάω αφού σκανδαλίζω να φάω. Πρέπει να προσέχουμε, να μην σκανδαλίζω. Αλλά πρόβλημα επίσης, σοβαρό πρόβλημα έχει και ο εύκολος σκανδαλιζόμενος. Και αυτός που εύκολα σκανδαλίζεται δεν έχει θερμή πίστη. Ψάχνει να βρει σκάνδαλα για να λέει αυτός είναι ο παπάς, άρα εγώ μια χαρά. Και επίσης είπαμε ο σκανδαλίζον, ο εύκολος σκανδαλιζόμενος και ο σκανδαλοθύρας. Αυτός που ψάχνει συνέχεια να βρει σκάνδαλα, να τα δημοσιεύσει, να τα εξοπολέσει, για να, όπως είπα πριν, να λέει εγώ είμαι μια χαρά. Είμαι μια χαρά. Και συγκρίνεται ο άνθρωπος με τους χειρότερους και όχι με τους καλύτερους. Όχι με τους αγίους, αλλά τους αμφιβολούς. Και λέει, οι άλλοι κλέβουν πολλά, εγώ κλέβω λίγο, καλώς. Αλλά δεν ξέρω. Σύγκριση γίνεται με τους κατώτερους, με τους χειρότερους. Abuse is a very serious matter, and that's why those of us who become priests have to really study ourselves and you know, be sure that we're ready for such a calling. It's different for a monastic. A monastic can have had all kinds of passions and all kinds of you know, issues in their life, and all you need to become a monastic is you just have to go into it with repentance and compunction. But for a priest, you have to be more careful, and you have to avoid not just the carnal sins, but you have to avoid all the deadly sins. For example, anger, for example, materialism, for example, lying. The priest has to be an example to the others. Of course, the priests are human as well, and they have issues and they have sins. But we have to try to avoid the serious sins, and if we do fall into a serious sin, we have to confess. It's not enough for a priest only to hear confessions. A priest has to go to confession as well. The demons are strong and can cause even a priest to fall, and the priest then has to go to confession and has to have a penance.
But sometimes we can also go to extremes in criticism of priests. For example, a priest could just touch a child, and we could, people could think that there was some kind of intention behind that touch or something like that. Ήταν ψυχίατρος με το παιδί το ομόφυλο. Ψυχολόγος. Yeah, there was a psychologist, for example, that parents took a child to the psychologist, and the child was homosexual, and the psychologist said that's an illness, and the parents sued the psychologist because she said that the child had an illness. So same thing, the priest has to be very, very careful in how he conducts himself, and he has to be participating regularly in his liturgical life, in his prayer, go to confession regularly. The priest himself has to be helped in order to be able to help other people and to avoid scandals. But again, sometimes people seek opportunities to be scandalized. So one time the elder had written in one of his writings that the person who causes scandal has a serious problem, and he referred to the gospel saying where the Lord said it's better for a millstone to be hung around your neck and you'd be thrown in the sea than to scandal an innocent one. But a lot of times also the one who has a serious problem is the person that's easily scandalized. A lot of times we can see something that somebody else does and we can compare ourselves to the most sinful people and just justify ourselves. So the person that's easily scandalized also has a serious problem because he just compares himself to people that have problems, and instead of comparing ourselves to the saints, we can compare ourselves to other sinners and justify ourselves that way. Υπάρχουν ανδρόγυνα που για διάφορους λόγους μαλώνουν, δεν είναι ευτυχισμένοι και διαλέγουν να μείνουν στον γάμο λόγω για τα παιδιά ή επειδή θέλουν να είναι καλοί χριστιανοί, να αρέσουν στο Θεό που ο Κύριος λέει να κάνουν υπομονή. Αλλά μετά τα παιδιά, όταν βλέπουν καυγάδες, δεν είναι ευτυχισμένοι, τους δημιουργούνται προβλήματα. Έχουμε δει πολλές περιπτώσεις τέτοιες. Ήθελα να ξέρω τη γνώμη σας. Είναι σωστό να μένουν σε ένα γάμο δυστυχισμένο για τα παιδιά ή να φεύγουν, να χωρίζουν? She said that a lot of times a marriage can be difficult. But for the sake of the children and for the sake of trying to be good Christians, the parents can stay together despite the fact that the marriage is difficult. But there could be a lot of fighting and a lot of discord, and a lot of times that can be harmful for the children, all the fighting and all the discord. So she asked the elder's opinion: is it better in those instances for the parents to stay together in the midst of such a tumultuous relationship, or is it better for them to separate? Όπως είπαμε, για να γίνει κανείς μοναχός περνάει ένα διάστημα δοκιμής. Έτσι, αυτό το νόημα έχει και ο Αραβώνας, ότι δεν πρέπει ο άνθρωπος να παρασυρθεί από εξωτερικά γεγονότα, το πλούτο, την αιμορφιά ή να μείνει, στο στοιχείο του έρωτα, αλλά θα πρέπει να μελετήσει εάν ταιριάζουμε με τον άλλον, εάν αυτή η αγάπη είναι αληθινή, είναι γνήσια, και βεβαίως στον δρόμο πάντα μπορούν να συμβούν προβλήματα, αλλά όταν κανείς αποφασίζει από κοινό, χάρη των παιδιών, να μην διαλυθεί ο γάμος, θα πρέπει να κάνουμε και μια προσπάθεια διορθώσεως. Δηλαδή, δεν χωρίζουμε, αλλά δεν σημαίνει ότι κάθε μέρα πρέπει να τσακωνόμαστε. Είχα πάει σε μια σχολή γονέων. Τώρα δεν με καλώνει, γιατί εδώ δεν υπάρχει το παιδιά μου, φέρνουν μεγάλο. Και έλεγα, έχει ευλογία να τσακώνεστε μια φορά το μήνα. Όχι κάθε μέρα. Λοιπόν, μερικοί το έχουν το καυγά, με ότι δεν είναι τίποτα. Γιατί είναι ο καυγάς? Γιατί υπάρχει εγωισμός. Γιατί θέλουν να περάσουν το δικό μας. Γιατί δεν αγαπάμε αληθινά. Δεν αγαπάμε. Και δεν θέλουμε να κάνουμε υπομονή. Θεωρούμε ότι χάνουμε τα δικαιώματά μας, ότι χάνουμε την υπόστασή μας, την προσωπικότητά μας.
σύγχυση στον άνθρωπο. Καταλαβαίνω μερικές φορές ότι είναι δύσκολο. Δύσκολο, ας πούμε, είναι ένα ανδρόγυνο, καλά, όλα κάνουν 2-3 παιδάκια. Συγγνώμη πάλι. Και ο άντρας ή η γυναίκα μια φορά αποκτά μια άλλη σχέση. Αυτό είναι τροπή για το γάμο. Μπορεί να έχεις δύο πρόσωπα να μοιράσει την αγάπη σου. Αυτό κάνει τους καυγάδες πολλές φορές. Είναι δηλαδή αυτές οι παράνομες σχέσεις. Παράνομες σχέσεις οι οποίες ελέγχουν και αντιδράσουν ότι δεν είσαι καλή και αυτά, είτε για να χωρίσει, είτε για να δεν ικανοποιεί. Είναι δηλαδή πολλές οι αφορμές και οι λόγοι και πρέπει κάθε περίπτωση να εντοθεί διαφορετικά. Εμείς ως άνθρωποι της Εκκλησίας λέμε ότι θα πρέπει να μην χωρίζουν οι άνθρωποι, να μην χωρίζουν. Εκτός από κάποιες πολύ, εντάξει, όταν υπάρχει χειρία, επιτρέπεται. Όταν ας πούμε κάποιος είναι ψυχοπαθής, κινδυνεύει ας πούμε η σωματική υγεία των παιδιών, δική σου, τότε βεβαίως θα μπει στην κλινική, θα επιτρέπεται, αλλά σε πολύ λίγες περιπτώσεις. Ακόμη και σε θέματα, λέει βεβαίως και ο Απόστολος, σε θέμα πορνείας μπορεί να χωρίσει κανείς, αλλά έχουν και περιπτώσεις που υπέμειναν και αγίασαν. Όπως βλέπετε και λέει που παντιαμάνησαν το διήγημα. Ήταν ένας εκεί στη Σκιάθο, παντρεύτηκε μια γυναίκα, πολύ καλή, Σεραϊνό τη λέγανε, και είναι διήγημα, αλλά είναι γεγονός. Και αυτή η καημένη ήταν στήρα, δεν έκανε παιδιά. Αυτός ήθελε παιδιά, την παράτησε και παντρεύτηκε μια γειτόνισσα και απέκτησε νομίζω 7 παιδιά την εκείνη, αν θυμάμαι καλά. Και η Σεραϊνό, η πρώτη του γυναίκα, πήγε ως υπηρέτρια και μεγάλωνε τα παιδιά του. Χωρίς να ζηλέψει, χωρίς να φθονήσει, χωρίς να κακιώσει. Βέβαια αυτό είναι μεγαλείο, δεν μπορεί να το κάνει καθένα. Κάποτε αρρώστησε η Σεραϊνό, πέθανε και στα 3 χρόνια που κάναν την εκταφή της, τα οστά της ευωδίαζαν και οι πάντας της. Και πώς να μην ευωδιάζεις ο Αγία ψυχή. Αυτό είναι το μεγάλο, αλλά εμείς βλέπετε μερικές φορές δεν κάνουμε μια εβδομάδα, 10 μέρες. Χωρίζουμε. Πάμε στον δικηγόρο. Το παραμικρό δηλαδή, γιατί γελάει κανείς με τον εαυτό του για τους λόγους. Είναι κάποιοι σοβαροί, αλλά όσο ο άνθρωπος θα υπομένει, αυτό θα είναι ένα μαρτύριο πράγματι. Βέβαια, επηρεάζονται τα παιδιά, αλλά και ο Θεός βλέποντας ότι εμείς αυτό το κάνουμε από αγάπη για εκείνον και επειδή το είπε εκείνος, θα τα βοηθήσει και τα παιδιά. Το διαζύγιο θα δημιουργήσει μεγαλύτερα προβλήματα στα παιδιά. Και μην νομίζετε και οι άλλοι που παντρευτούν χειρότερα. Just like a monk goes to the monastery and there's a trial period, the same thing with a marriage, there's the engagement which serves as a trial period. And when we meet somebody, we shouldn't be influenced by externals, by looks and wealth and external things, but we should seek somebody that we are compatible with, that we can live our lives with. And it's good to stay together for the sake of the children, but if we're going to stay together, we also need to make an effort to avoid fighting and to avoid discord in the marriage. The elder once went to these classes that were given for parents, and he said they didn't allow him after a while to go anymore because he would always take the children's side. He would never take the parents' side. But he told the parents, you only have a blessing to fight 1 time a month. And so the fights come from our egos. We have to have patience. The fights come because we feel that
we're being deprived of some kind of a freedom, or we're not getting our way, or our identity or something. We want to express ourselves or something like that. Of course, sometimes the problems in the marriage can be very serious. There could be betrayal, there could be adultery, things like that, and this causes real big, enormous discord in a marriage. And so each circumstance is different and has to be addressed differently. But in general, in the church, we say that we don't encourage, that it's not right to divorce. There are exceptions. Adultery is an exception where divorce is allowed. Sometimes a person could have psychological issues and present a physical danger to his family. So there are exceptions that the church makes, but in general, it's not right to divorce. And the elder gave an example. Even in adulterous situations, there are examples where the person has forgiven and people have stayed together and been sanctified in the marriage. He gave an example of a woman whose name was Seraino, and she was barren. And so her husband, couldn't bear with that. He wanted to have children, so he left her and he married another woman and had 7 children with the other woman. And she was so humble that she went into this other family and she served them. And she helped raise the kids, and and she did it without malice and without and that's of course an extreme example. Anyway, when she died, and it's customary sometimes after certain years to dig up the relics of people. Her relics were myrrh gushing. They had a myrrh smell, a beautiful smell, and the husband said, of course you have you live such a sanctified life. So he acknowledged her sanctity, and appreciated her after she passed away. But of course, that's an extreme example of somebody's, most of us can't do that. But at least we shouldn't, just last a week or a month and then just give up with the first difficulty that comes. As long as we endure in our marriages and endure the difficulties, it's like a martyrdom. It's similar to the martyrdom that the martyrs experienced. And of course, our children can be affected by the discord in our families, but our children can also be affected by a divorce. A divorce will also have an enormously, bad effect on children. So perhaps the best thing to do is to try to stay together and to try as much as possible not to have discord in the family. Βλέπετε, εμείς οι μοναχοί δεν ψάχνουμε για δουλειά, δεν χαμογελάμε κριτικά να πάρουμε άφηση, δεν έχουμε να αρρωστήσουμε τη παιδιά μας, η γυναίκα μας, όλα αυτά τα προβλήματα, και έχουμε μόνο μια υπακοή. Ορίστε. How can someone learn to pray always, like St. Paul talks about, even when one has academic work or any other kind of work that takes a lot of consciousness? Πώς μπορεί κάποιος να προσεύχεται συνεχώς, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, όταν η δουλειά μας είναι κάτι που πρέπει να συγκεντρωθούμε με το μυαλό μας, σχολές και διαβάσματα και τέτοια βασικά. Ο Θεός δεν θα μας πει γιατί δεν προσευχόμαστε συνέχεια, δηλαδή δεν προσευχόμαστε λίγο. God is not going to say to us, how come you didn't pray continually, but he's going to say, how come you didn't pray a little bit. Μερικές φορές δεν πάμε στην εκκλησία, μερικές φορές δεν κάνουμε τους δρόμους να κοιμηθούμε, να φάμε. Τώρα το αδιαλείπτος προσεύχεστε έχει βεβαίως νόημα και απευθύνεται σε όλους τους χριστιανούς. Υπάρχουν αυτές οι πρακτικές δυσκολίες μέσα στον κόσμο. Γι' αυτό ο Μέγας Βασίλειος λέει η μνήμη του Θεού, να έχουμε την αίσθηση της συνεχούς παρουσίας. Ότι ο Θεός είναι και στο αυτοκίνητο, είναι και στο γραφείο, είναι και στο σπίτι, είναι και στον κήπο. Είναι μια προσευχή, έχεις στο νου σου ότι ο Θεός είναι από πάνω μου, με
καλή προσευχή είναι να πει κανείς κάποιον ψαλμό, ελέησον Θεός, να ξεκινήσει ψαλμό με το βασιλεύς ουράνιο και μπορεί πολλά πράγματα, κάτι να κάνει. Επίσης, όταν το θυμηθεί και όταν μπορεί να λέει την ευχή, Κύριε σου, Χριστέ, ελέησον. Μια προσευχή η οποία είναι εύκολη, είναι μικρή, 5 μικρές λέξεις και που είναι καταστάλαγμα όλων των αιτημάτων της ανθρώπινης ψυχής. Έχεις το έλεος του Θεού, έχεις τα πάντα. Δεν χρειάζεται να λέμε για την υγεία, για την ειρήνη, για τα διάφορα. Μέσα στην επίκληση του Θείου Ελέους έχεις τα πάντα. Λοιπόν, όποτε μπορούμε και όσο μπορούμε να κάνουμε προσευχή. Αν ο Θεός μας δώσει την δυνατότητα και την ευκαιρία να έχουμε άνεση τόσο χρόνο και έχουμε πόθο και ευχαρίστηση, να προσευχόμαστε. Άμα πάλι δεν μπορούμε από αυτές τις καθημερινές πρακτικές δυσκολίες, ούτε ενοχές να έχουμε, ούτε να στενοχωρούμεθα, αλλά να παρακαλάμε τον Θεό να μας δίνει τη χάρη και να τον σκεφτόμαστε συνεχώς. A lot of times, just following up on what he began with, that God is not going to say to us, why didn't you pray all the time? Why didn't you pray a little bit? A lot of times we'll miss church. A lot of times we'll forget to cross ourselves before we eat or before we go to bed. And so, God looks for those little things. Of course, the injunction to pray continuously has its meaning, and it has its application, and it has also its practical hindrances in the world. But St. Basil says that our prayer can simply be our awareness of God wherever we are, whatever we're doing. If we're in the car, if we're at work, if we're at home, whatever we're doing, we can just be aware of God's presence, and that awareness is a prayer. And then in addition to that, whenever we can stop and say a psalm, we can say Heavenly King, a short prayer here and there. Whenever we remember and we can say the Jesus prayer. The Jesus prayer is, let's say, a concentrated or distilled form of every petition, every need of the human soul. And so, we can just, whenever we can, just say the Jesus prayer inside of us. It's very brief and it's very easy. But if we do have long lengths of time that we have opportunity to pray and we have the desire to do it, then we can do it. That's something that we can, it's a good thing to participate in. But if we don't, if we're busy and we have a lot of things to do in our lives, then we shouldn't feel guilt, we shouldn't feel stress, but we should simply ask God for the grace to remember Him, to be aware of Him throughout whatever it is that we're doing. Thank you for talking about family and marriage. My question relates to that. What would you recommend for a father to do if his son, who was Orthodox, now he's 18 years old, doesn't want to go to church anymore, claims he's an atheist, and kind of, is in sort of a rebellious state. I'm assuming you're going to tell me to love him, and to pray for him, but above and beyond that, can you give any specific examples how to love and what prayers to say? Thank you. Σας ευχαριστούμε που μιλήσατε για την οικογένεια. Πώς μπορεί ένας πατέρας που έχει έναν γιο 18 χρονών και τον μεγάλωσε ορθόδοξο, αλλά τώρα το παιδί δεν πάει πια εκκλησία, δεν πιστεύει, αντιδράει, πώς μπορεί ο πατέρας να τον αντιμετωπίσει αυτό? Το ξέρω ότι πρέπει, θα πείτε να το αγαπάμε το παιδί και να προσευχόμαστε, αλλά τι άλλες συμβουλές μπορείτε να δώσετε παραπάνω από αυτό? Δεν χρειάζεται πολλά να πει κανείς. Πράγματι
η αγάπη μας αυξομειώνεται ανάλογα με το τι κάνει ο άλλος. Ενώ θα πρέπει πάντα το ίδιο να αγαπάμε. Δηλαδή, λέει ο Βάσης Ισάκ, με το ίδιο αυτή να ακούς και την κατηγορία και τον έπαιρνα. Δεν μπορώ να πω ότι αυτό είναι εύκολο, είναι δύσκολο, αλλά δεν είναι ακατόρθωτο. Εμείς βεβαίως αυτούς που μας επενούν, αυτούς που κάνουν αυτό που λένε, αυτούς που ακολουθούν αυτό που κάνουν, τους συμπαθούμε. Αυτούς όμως που αντιδρούν, μέσα μας δυσκολευόμαστε. Λοιπόν, θα πρέπει να συνεχίσουμε να αγαπάμε παρότι δεν μας ακούνε. Το οποίο το ίδιο κάνει και ο Χριστός. Σκεφτείτε το Χριστό ενεργούσε μόνο με τη δικαιοσύνη του και όχι με την αγάπη του. Δεν θα υπήρχε άνθρωπος στη γη. Μας ανέχεται. Μετά θα πρέπει το πρόβλημα αυτό να το θέσουμε στα χέρια του Θεού. Να προσευχόμαστε πάντοτε για το παιδί μας. Ό,τι να κάνει. Δεν πιστεύω ότι δεν πιστεύει. Απλώς κάποια αντίφαση η οποία είναι συχνή, πυκνή στην νεολαία. Νομίζει ότι έτσι είναι πιο σπουδαίος, πιο δυνατός, πιο κύριος. Ναι. Επίσης δεν πρέπει να σταματήσουμε το διάλογο, να τον απορρίψουμε και να πούμε ούτε χρειάζεται πάλι να τον πιέζουμε να πιστέψει, να εκκλησιαστεί, να κοινωνήσει. Να τον αγαπάμε. Αυτή η αγάπη θα τον συγκινήσει, και θα το εκτιμήσει και θα πει, κοίταξε ο πατέρας μου πάει στην εκκλησία, δεν πάω, αλλά δεν με φωνάζει, δεν με απειλεί, δεν με καταπιέζει, με δέχεται, συζητά. Και το παιδί, ας πούμε, μπορεί εκείνη τη στιγμή να έχει μια αντίδραση, αλλά θα έρθει η ώρα. Καμία προσευχή δεν πάει χαμένη, καμία υπομονή, που θα θυμηθεί την αθωότητα των παιδικών χρόνων, θα θυμηθεί την αγάπη του πατέρα και θα επιστρέψει, όπως βλέπετε, ο άσωτος της παραβολής. Είναι καταπληκτική αυτή η παραβολή. Καταρχάς, όταν του ζήτησε το μερίδιο της περιουσίας, δεν του έφερε καμιά αντίρρηση. Ποιος από εμάς δεν πρόκειται. Το θες πάρε. Δεν είπε όχι, θα σε αποπληρώσω, όχι, δεν σε δίνω, όχι, είσαι ανώριμος, όχι. Το θες πάρε. Πήγε, είναι γνωστή ιστορία, έφτασε σε μεγάλη εξουσία. Αποφάσισε να γυρίσει. Και κοιτάξτε τώρα, αυτή είναι μια καταπληκτική εικόνα. Γυρίζει και βρίσκει τον πατέρα του στην εξώπορτα. Το έκανε έτσι, κοίταζε. Έρχεται, λένε, λέει ο Φίλιππος του Φουλαρίας, και πού ήξερε ο πατέρας ότι θα γυρίσει και τον περίμενε. Απ' την ώρα, λέει, που έφυγε, τον περίμενε. Απ' την ώρα που έφυγε, τον περίμενε. Δεν τον περίμενε στο σαλόνι, να τον πάνε οι πειράτες να πει, κοίταξε, γύρισες, αλλά τώρα θα σου βάλω κι εγώ όρους. 1, 2, 3, άμα δεν το κάνεις, τίποτα. Γύρισε, λέει, με μετάνοια, φθηνή μετάνοια, και να πάει ως υπηρέτης, όχι ως παιδί. Βγήκε λοιπόν ο πατέρας, και μόλις τον ανέβησε, δεν τον άφησε να μιλήσει. Λέει, δεν είμαι παιδί σου, είμαι σταμάτα. Δεν μπορεί ποτέ να μην είμαι πατέρα σου και δεν μπορεί ποτέ να μην είσαι γιος σου. Αυτό δεν γίνεται, δεν αλλάζει, ό,τι και να γίνει. Ο πατέρας είναι πατέρας, το παιδί είναι παιδί. Αυτή η σχέση είναι αναλύωτη, δεν αλλάζει. Λοιπόν, και τι λέει, κατευθείαν
φίλησε αυτόν. Όχι τον φίλησε, πολλά φιλιά του έδωσε. Τον αγκάλιασε και τον φίλησε. Ήταν άσωτος, δεν ήταν. Παροίκος ήταν. Την περιουσία της πατάλησε. Λοιπόν, αντί να πει δεν τράβησε, τι είναι αυτά, εδώ, ετοιμάστε, λέει, πανηγύρι. Ετοιμάστε πανηγύρι. Γι' αυτό λένε οι Άγιοι Πατέρες, δεν έπρεπε να λέγεται η παραβολή του ασώτου, αλλά του εσπλάχου πατέρα. Αυτός είναι ο Θεός μας. Μας περιμένει στην εξώπορτα με ανοιχτή αγκαλιά να μας καταφυλίσει. Αυτό είναι πολύ συγκινητικό. Ο άνθρωπος, ο άσωτος, ο αμαρτωλός, ο υβριστής, αυτός, ο ασεβής, να τον αγκαλιάσει ο Θεός, ο ίδιος ο Θεός. Θυμάστε, λέει, τραπέζι. Ο μεγαλύτερος αδελφός ήταν καλό παιδί, πολύ καλό. Ούτε έφυγε να σπαταλήσει την περιουσία, ούτε να πάει με τους φίλους του, ούτε να αργήσει ποτέ, κάθε μέρα στη δουλειά, στα χωράφια. Γυρίζει, βλέπει φώτα, γιορτή. Τι γίνεται? Λέει, γύρισε ο αδελφός σου. Αντί να χαρεί, το πιο φυσικό δεν ήταν να χαρεί. Που ήταν τόσο χρόνια χαμένος, αμέσως στεναχωρέθηκε. Όπου λέει ήρθε αυτός. Και τι γίνεται, λέει, θύμωσε το τραπέζι ο πατέρας. Θύμωσε, δεν έμπαινε μέσα. Το αντιλήφθηκε ο πατέρας του, βγαίνει. Λέει, παιδάκι μου, έλα μέσα, ο αδελφός σου. Ήταν νεκρός, λέει, αναστήθηκε, ήταν χαμένος, βρέθηκε. Καλά, λέει, αυτός ο παλιοάσωτος. Εγώ, λέει, τόσα χρόνια, ένα πετσικάκι δεν μου έδωσε να φάω με τους φίλους. Παιδί μου, όχι τα δικά μου, και πρέπει να σου αρνήθηκα εγώ που τα τίποτα. Να μην τα απολογούμε, λένε οι Άγιοι Πατέρες, ότι τελικώς ο άσωτος είναι ο πρεσβύτερος. Είναι δηλαδή αυτοί που είναι μέσα στην Εκκλησία και είναι εκτός της Εκκλησίας. Σκεφτείτε τώρα να πάμε και να πει πού κοίδα εμάς, δεν σας ξέρω. Μα εμείς πηγαίνουμε στην Εκκλησία. Πηγαίνετε, αλλά πηγαίνετε για το Θεό. Μα εμείς κάνουμε λαιμοσύνη. Το κάνατε για να σας γράψουμε τις αγράμματα στην εξώπορτα. Πήρατε το μισθό σας. Μην περιμένετε άλλο. Μα εμείς αυτό το εκείνο. Δεν σας ξέρω. Λοιπόν, και τελικά ο πρεσβύτερος Υιός δεν μπήκε στη Βασιλεία. Το δείγμα είναι η Βασιλεία των Ονών. Δεν μπήκε στη Βασιλεία των Ονών. Άρα ο φαινόμενος καλός δεν ήταν καλός. Και ο αμαρτωλός με τη μετάνοιά του και έγραψε ένα βιβλίο. Ο Όσιος Άσωτος και ο Άγιος Τελώνης. Και μερικοί σκανδαλίστηκαν, λέει, καλά, ο Όσιος, αφού μετανόησε, ο Τελώνης, αφού μετανόησε, η μετάνοια, λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, οδηγεί τον άνθρωπο σε μεγαλύτερη καθαρότητα και πρώτη να αμαρτήσει. Πόσο δύναμη έχει. The elder said that we should love everyone. We should love everyone the same, not just to love those that are more we like better, that we don't. There was an elder that said with the same ear we should listen to criticism. With the same ear we should listen to praise. And it's not easy, but it's not impossible. We like those who praise us, but we dislike those who withstand us. But we have to always continue to love everyone, even if they're difficult, even if they withstand us. And we have to use Christ as our model. If Christ acted on his justice and not on his love, we would all be in big trouble. And that
in the case, of if our son is, straying, or if we have a problem that we don't know how to address it, that we should set the problem before Christ, and just confess to Him our inability to deal with it. It's a common problem. Um, Young children like to say that they don't believe. The elder doesn't really believe that they don't believe. They just think that they're important, or that they're maybe expressing, their will, or imposing their will by, saying that they don't believe. That we shouldn't stop dialoguing with them, but neither should we pressure them. And that over time, our love will convince them and will move them, and that over time they will respect us, and the son will say, my father, he didn't pressure me, he accepted me as I am, and so the time will come when our patience, the elder said that there's no prayer and there's no patience, no prayer that's not heard by God, no patience that's not seen by God. And so God will answer our prayers, and our son will remember his father's love. And then the elder started talking about the parable of the prodigal son, and how amazing this parable is, that the prodigal son requested his inheritance. The father did not resist him. He gave him half of the inheritance. He didn't yell at him. He didn't. And then when the prodigal son, went through all that he went through, and repented and chose to return, how amazing it was that he found his father waiting for him at the outer door. And so the question is, well, how did the father know that he was going to be returning, that he was standing out the outer door? Well, he was standing out the outer door the whole time. That ever since the prodigal son left, the father never left the outer door. He constantly was awaiting his son's return. And when the son came, he wasn't like sitting in his living room and just waiting for his servants to come and tell him that your son is coming, and greet him with orders and discipline and stuff like that. But the son returned with sincere repentance, and said, "Father, I'm not worthy to be your son." But the father stopped him and said, "I'm always your father, and you're always my son, and that relationship can't be undone." And in Greek it says that he kissed him many times. Didn't just kiss him, but he kissed him many times. And he didn't say, "Shame on you," and throw discipline at him, because he was disobedient. But instead he set up a feast for him, and he ordered that the lamb be killed, and so a lot of the times the fathers of the church say that this parable should not have been called the parable of the prodigal son, but the parable of the compassionate father. And that is an image of God for us, that He is awaiting us at the outer door to kiss us many times, to receive us in our repentance, and how moving that is. And then the older brother that was a good son and worked every day and didn't go running around, when he saw that his brother returned, he didn't do what was natural and rejoice in his brother's return, but said, what's going on? Why this feast for my brother? He's a jerk. He did this. He did that. And that it's the older brother that turned out to be the prodigal. And we have to be careful, because a lot of times those of us that are in the church, and those of us that apparently seem to do the external right things, we can end up being the older brother, and the brother that doesn't receive, the prodigal that sincerely repents, that doesn't receive him with love. And how the feast that was set up for the prodigal son is an image of the kingdom of heaven, and the older brother did not go to the feast. And so we have to be careful, not to become that older brother, and that the elder wrote a book. Όσιος τελώνεις και ο Άγιος Άσος. The venerable publican and the holy prodigal, and people were scandalized by that title, because the elder wrote this book with that title.